Ευχαριστώ. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τους οργανωτές του συνεδρίου και για την τιμή που μου κάνουν να συμμετέχω σε αυτό το πάνελ, αλλά και για τη διοργάνωση του ίδιου του συνεδρίου. Το υπόβαθρο το δικό μας είναι στη φιλοσοφία και κατά συνέπεια θα συγκροτήσουμε το θέμα από αυτή τη σκοπιά. Ο τρόπος σχολιασμού του κειμένου δεν θα είναι γραμμικός, αλλά θα προσπαθήσουμε να πλαισιώσουμε το κείμενο των εισηγητών, κυρίως συμφωνώντας, αλλά άλλοτε προβληματοποιώντας. Στη βάση 3 θεωρητικών σημείων, έχω και 3 περισσότερο πρακτικά συμπεράσματα, αλλά δεν θα τα παρουσιάσω για λόγους χρόνου, ίσως στη συζήτηση μετά, αν υπάρξει δυνατότητα και ενδιαφέρον. Πρώτο σημείο, το ζήτημα της διαφοροποίησης και της ενότητας του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής. Στο πρώτο σημείο θα αναδείξουμε τη βασικότερη ίσως διαφωνία μας, αν και έτσι όπως το άκουσα τελικά ίσως να μην είναι και τόσο μεγάλη, με το κείμενο των εισηγητών, η οποία βασίζεται περισσότερο στην παρατήρηση μιας ορισμένης αντίφασης στο κείμενό τους. Πιο συγκεκριμένα, διακρίνουμε μια ορισμένη αντίφαση στη θέση τους περί της ύπαρξης μιας λειτουργικής αδιακρισίας, με την ταυτόχρονη προσπάθειά τους να ριζοσπαστικοποιήσουν την αδυναμία έλευσης του καθορισμού σε τελική ανάλυση στον Αλτουσέρ, υιοθετώντας νομιναλιστικού τύπου θέσεις για την καθοριστικότητα στον καπιταλισμό. Από τη μία σκοπιά έχουμε το αίτημα της λειτουργικής αδιακρισίας, άρα της πλήρους ενότητας, ως προς τα αποτελέσματα δράσης του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής, και από την άλλη έχουμε τη διάσπαση σε ατομικοποιημένες νομιναλιστικές συνδέσεις. Η υπεράσπιση αυτής της νομιναλιστικής απορίας, ενώ μπορεί να προσφέρει μια γόνιμη προβληματική στο επίπεδο των πολιτικών πρακτικών, είναι κατά τη γνώμη μας εξαιρετικά αδύναμη όσον αφορά την ενοιολογική κατανόηση του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής, αφού με τον τρόπο αυτό δυσκολευόμαστε να θεματοποιήσουμε ενιακά πώς προκύπτει η ταυτόχρονη δράση, ο συντονισμός των στοιχείων του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής. Και εγώ με τη σειρά μου θεωρώ ότι το σχήμα βάση επικοδόμημα έχει τελειώσει. Προτείνουμε όμως μια εναλλακτική λύση. Τη θεώρηση της αυτονομίας των επιμέρους κοινωνικών σφαιρών, όχι απλώς στο επίπεδο της σχετικής αυτονομίας, αλλά σε επίπεδο ισχυρής αυτονομίας. Αυτό που θα ονομάζαμε εντελής λειτουργική διαφοροποίηση. Διαφοροποίηση που εντείνεται με την ανάπτυξη των ιστορικών τάσεων του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής. Η λειτουργική διαφοροποίηση όχι μόνο δεν εμποδίζει την κυριαρχία του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής επί των διαφοροποιημένων στοιχείων, δηλαδή την κυριαρχία του κεφαλαίου επί του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής, αλλά αντίθετα είναι αυτή που την καθιστά αποτελεσματική λειτουργική. Η εντελής διαφοροποίηση διευκολύνει την κυριαρχία του κεφαλαίου. Και θα άξιζε να υπενθυμίσουμε εδώ τη σκέψη του Αλτουσέρ ότι το καπιταλιστικό κράτος είναι πλήρως διαχωρισμένο προκειμένου να εξυπηρετεί καλύτερα τα καπιταλιστικά συμφέροντα. Την ίδια στιγμή που οι επιμέρους σφαίρες του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής είναι ισχυρά διαφοροποιημένες, είναι σε τελική ανάλυση πλήρως καθορισμένες από την κυριαρχία του κεφαλαίου και των τάξεων που εκπροσωπούν τα συμφέροντά του. Θα λέγαμε ότι στον καπιταλισμό δεν ισχύει τόσο το divide and conquer, αλλά το differentiating and conquer. Αυτό σημαίνει ότι στην καπιταλιστική κοινωνία η κυριαρχία του κεφαλαίου ασκείται χωρίς την ύπαρξη κάποιου συγκεκριμένου κέντρου, αλλά επιβάλλεται ως μορφικό όριο συντονισμού της δράσης, αυτό που κάποιοι αποκαλούν πρακτικών, εντός των επιμέρους σφαιρών. Όπως γίνεται κατανοητό, αυτό που προτείνουμε είναι η σύνθεση της άποψης περί της λειτουργικής διαφοροποίησης με τη θεωρία της αξιακής μορφής ως τρόπου μορφικής σύλληψης του κυριαρχικού συντονισμού που επιτελεί το κεφάλαιο και αναφέρεται καταρχάς στον νοηματικό συντονισμό του κοινωνικού χρόνου που επιτελεί το κεφάλαιο. Το σημειώνουμε αυτό το πολύ σημαντικό σημείο και το αφήνουμε στην άκρη. Έτσι λοιπόν, ενώ ισχυριζόμαστε ότι θα έπρεπε να πάρουμε στα σοβαρά την άποψη περί του ισχυρού βαθμού διαφοροποιημένης αυτονομίας της δικαιοσύνης, π.χ. από πολιτικά ή οικονομικά συμφέροντα, με τον τρόπο αυτό μπορούμε να σκεφτούμε και την ταυτόχρονη πλήρη υπαγωγή της στην κυριαρχία του κεφαλαίου. Με άλλα λόγια, όσο ανεξάρτητη μπορεί να είναι η λειτουργία της δικαιοσύνης, σε τελική ανάλυση, υπό την έννοια των ορίων των μορφών της, θα είναι πάντοτε μια καπιταλιστική δικαιοσύνη. Και το ίδιο θα μπορούσαμε να ισχυριστούμε και για την επιστήμη. Σε τελική ανάλυση θα είναι μια καπιταλιστική επιστήμη. Σε μια τέτοια προσέγγιση, η σε τελική ανάλυση καθολική δραστικότητα των μορφών του κεφαλαίου δεν θα αποτελούσε μια εκδοχή εκφραστικής ολότητας, με την οποία φαίνεται να φλερτάρουμε, αλλά έναν συντονισμό των συμβολικών ορίων νοήματος, εντός των οποίων μπορεί να εκτιλήσεται η δράση των διαφοροποιημένων σφαιρών. Μια τέτοια οπτική θα έτεινε εν τέλει να αντικαταστήσει πλήρως, θα λέγαμε, την έννοια της αιτιότητας με αυτήν της επικοινωνίας. Θα επανέλθω. Δεν είναι ίσως τυχαίο ότι την περίοδο που ο καπιταλιστικός τρόπος παραγωγής θεματοποιήθηκε και αναδύθηκε στη συνείδηση των ανθρώπων περισσότερο από ποντέ, όχι μόνο στη θεωρητική συζήτηση του μαρξισμού, αλλά και στην επαναστατική πάλι
ως διαφοροποιημένη ολότητα, και αναφέρομαι στις δεκαετίες του 1910 και του 1920, ότι ήταν αυτή την περίοδο που είχαμε και την ανάδειξη μιας γραμμής ανάγνωσης του κεφαλαίου, βασισμένη στις μορφές ενοποίησης των διαφοροποιημένων κοινωνικών δράσεων που επιτελεί το κεφάλαιο, σηματοδοτώντας επί της ουσίας και τη γέννηση της θεωρίας της αξιακής μορφής. Έχω στο νου μου τη χρονική συνύπαρξη θεωρητικών Λούκατς, Ρούμπιν, Πασουκάνης. Ειδικότερα όσον αφορά την περίπτωση του Πασουκάνης, που ενδιαφέρει κατεξοχήν την παρούσα, το πάνελ, ήταν ακριβώς αυτή η δική του ενιοποίηση που προσπάθησε να συλλάβει την μη άμεσα αναγώγημη φύση του δικαίου στη βάση της μορφικής και μόνο ομολογίας του, αποδίδοντας ιδιαίτερη έμφαση στην ομολογία των μορφών του δικαίου, ιδιαίτερα του νομικού υποκειμένου, με αυτές της συμβολεακής εμπορευματικής ανταλλαγής, ίσως μάλιστα επιμένοντας υπερβολικά στην πρακτική της εμπορευματικής ανταλλαγής. Σκεφτόμενοι το δίκαιο με τους όρους του Πασουκάνη στο πλαίσιο των ανεπτυγμένων πλέον τάσεων του σύγχρονου καπιταλισμού, θα λέγαμε ότι το ζητούμενο για μας σήμερα είναι η επέκταση της λογικής της μορφικής ομολογίας ή παραλληλίας για να περιλαμβάνει φαινόμενα όπως ο τρόπος ένταξης στο δίκαιο μορφών όπως η προεξόφληση, το ρίσκο, η ασφάλιση, αλλά ακόμα και οι προτάσεις για συνταγματική προσαρμογή υπέρ της συμπερίληψης εξασφαλίσεων ενάντια σε δημοσιονομικούς κινδύνους και υπερβάσεις, αυτό που μιλώντας σε ένα άμεσα πολιτικό λεξιλόγιο θα λέγαμε συνταγματοποίηση των μνημονίων, αλλά και προτάσεις όπως του Χάμπερμας στο Faktizität und Geltung για δικαϊκή προστασία των βιοκοσμικών προϋποθέσεων υψηλά ανθρωπιστικών ιδεών, όπως αυτές της δημόσιας σφαίρας και της κοινωνίας πολιτών. Δεύτερο σημείο. Το δεύτερο σημείο αφορά μια σημείωση για την ιδεολογία και τη σχέση της με το φετιχισμό εντός του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής. Ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον σημείο της περί του νόμου, περί του δικαίου θεώρησης είναι, θα λέγαμε, ότι μας τρέφει αυθόρμητα περισσότερο σε μια μορφική θεώρηση της ιδεολογίας από ότι οι φαινομενικά πιο άμεσα κοινωνικές και πολιτικές εκφράσεις, όπου εκεί η παράσταση υποβάλλει να συνδεθούν οι καθολικευτικές εκφράσεις με ταξικά συμφέροντα και με αυτόν τον τρόπο περιστέλει τη μορφική τους λειτουργία. Μοιάζει εύκολο, για παράδειγμα, κάποιος να δείξει ότι ένας οικονομολόγος λέει ό,τι λέει θεωρητικά, γιατί υποστηρίζει τα συμφέροντα της αστικής τάξης. Αν και ήδη εδώ θα μπορούσε να δειχθεί ότι οι παραστάσεις των μορφών του κεφαλαίου στο λόγο του οικονομολόγου έχουν πραγματικές επιδράσεις στην οικονομία και άρα δεν εξυπηρετούν απλά κάποια συμφέροντα, αλλά έχουν μια περισσότερο δομικά οντολογική λειτουργία. Θα επανέλθω. Στην περίπτωση του δικαίου όμως και των καθελικευτικών αξιώσεών του, τα πράγματα είναι αλήθεια ότι είναι περισσότερο μορφικά εμεσοποιημένα. Όντως το δίκαιο, ίσως η λιγότερη κοινωνική από τις κοινωνικές επιστήμες, η λιγότερο κοινωνική από τις κοινωνικές επιστήμες, αποτελεί μια ιδιαίτερη πρόκληση ως προς τη σύνδεσή του με το κεφάλαιο. Με αυτόν τον τρόπο, επειδή το δίκαιο είναι μη άμεσα κοινωνικό, διανοίγεται μια δυνατότητα να παραχθεί μια έννοια της ιδεολογίας περισσότερο δύσκολα και άρα εν τέλει να μας δώσει μια προνομιακή πρόσβαση σε αυτό που θα μπορούσαμε να ονομάσουμε οντολογικά μορφική παραγωγή της ιδεολογίας, τον καπιταλιστικό τρόπο παραγωγής, από ότι φαινομενικά περισσότερο άμεσα ιδεολογικές, οικονομικές και πολιτικές εκφράσεις. Θα ήταν χρήσιμο να ξαναθυμηθούμε το σημαντικό κείμενο του Ρανσιέρ στο Lire le Capital, όπου εκείνος, εκκινώντας από τις εξίσου καθολικές ανθρωπολογικές κατηγορίες της επιστήμης της πολιτικής οικονομίας, βλέπει ότι ο νεαρός Μάρξ εντοπίζει τον ιδεολογικό χαρακτήρα τους, αντιπαραθέτοντας ένα πλαίσιο αυθεντικών, μη παρεφθαρμένων από τα συμφέροντα εξίσου καθολικών ανθρωπολογικών κατηγοριών. Αντίθετα, στη βάση της ανάλυσης της έννοιας του φετιχισμού στο κεφάλαιο που πραγματοποιεί ο Ρανσιέρ, δείχνει ότι για τον όριμο Μάρξ η συγκρότηση του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής ως δραστικό σύστημα αντικειμενοποιημένων μορφών εμπεριέχει και την τοποθέτηση του επιστημονικού λόγου της πολιτικής οικονομίας ως αναγκαία ιδεολογική περιγραφή του συστήματος, όχι δηλαδή στο επίπεδο της άμεσης αντιπαράθεσης περιεχομενικών συμφερόντων. Η κριτική της πολιτικής οικονομίας, η κριτική της ιδεολογικότητάς της, προκύπτει από τη συγκρότηση του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής σε σύστημα αντικειμενικών μορφών. Η πρόκληση που θέτουν οι καθολικές κατηγορίες του δικαίου είναι λοιπόν ταυτόχρονα και μια ευκαιρία ώστε να αντιληφθούμε με μεγαλύτερη σαφήνεια την οντολογική μορφική μήτρα γένεσης της ιδεολογίας στον καπιταλισμό και όχι απλά αυτό που θα μπορούσαμε να ονομάσουμε την πολεμική της διάσταση, στο επίπεδο των πρακτικών. Η σύνδεση της ιδεολογίας με μια σειρά οντολογικών μορφών εμφάνισης του κεφαλαίου δεν σημαίνει ασφαλώς ότι μιλάμε για μια θεμελιώδη οντολογία του ανθρώπου, αλλά για τη μορφική αυτή οντολογία μέσω της οποίας το κεφάλαιο διαμεσολαβεί πλήρως τις επιμέρους σφαίρες, συγκροτώντας
τον παρόντα απόντα κώδικα επικοινωνιακής ενοποίησης του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής ή αυτού που ο Μάρξ αποκαλεί φαντασματική αντικειμενικότητα, Gespenstige Gegenständlichkeit. Και σημείο αναφοράς είναι εδώ η πολύ ενδιαφέρουσα ανάλυση του Chris Arthur για το θέμα. Μέσω αυτής της προβληματικής κατανοούμε τη μήτρα της ιδεολογίας, συνδέοντάς την με την περίφημη πραγμάτευση του Μάρξ για το φετιχισμό ως πραγματική κοινωνική, δηλαδή καπιταλιστική παραγωγή προσδιορισμένων μορφών νόησης, Gedankenformen, η οποία απολύγει και κορυφώνεται στην έννοια της μυστιφικασιών του κεφαλαίου, επισημαίνοντας όμως ότι η έμφαση στον αντικειμενικά μορφικό, φαντασματικό, υλικά πραγμοποιήσιμο χαρακτήρα απελευθερώνει αυτή την προβληματική από μια λογική διάκρισης αυθεντικής και ψευδούς συνείδησης. Η διαδικασία συγκρότησης αυτής της μορφικής συμβολικής μήτρας της ιδεολογίας είναι λοιπόν μια διαδικασία χωρίς υποκείμενο. Και θα λέγαμε λοιπόν ότι το ποτήρι πράγματι είναι ένα στο επίπεδο της πραγμοποίησης της υλικότητας του κεφαλαίου, όχι όμως στο επίπεδο των διαφοροποιημένων διαδικασιών παραγωγής του. Το ζήτημα σε αυτή την περίπτωση δεν είναι να βρούμε αν υπάρχει μια ψευδή συνείδηση και σίγουρα το ζήτημα δεν είναι καθόλου να δούμε αν υπάρχει μια αυθεντική συνείδηση, αλλά να διαπιστώσουμε τους μορφικούς όρους από τους οποίους τίθεται η μήτρα των περισσότερο εξειδικευμένων πολιτικών, οικονομικών, εν τέλει νομικών, ιδεολογικών αντιπαραθέσεων. Το σχήμα νόμος, λοιπόν, η μορφή νόμος, είναι μια προνομιακή στιγμή. Αντιθέτως, η ένταξη από την αλτουσεριανή σχολή της ιδεολογίας κατεξοχήν στον χώρο της πολιτικής πρακτικής ή των μηχανισμών του κράτους οδηγεί στην αδυναμία της ή την απροθυμία της να δει την ιδεολογία ως ένα δομικά ενδογενώς παραγόμενο στοιχείο της κίνησης του κεφαλαίου στον καπιταλιστικό τρόπο παραγωγής. Τα νοηματικά όρια που θέτει ο μορφικός αυτός χαρακτήρας είναι πρωτίστως αυτό που αποδίδουν μια συντονιστική λειτουργία για τα επιμέρους ιδεολογικά αποτελέσματα. Και μιλώντας με όρους κριτικής επιστημολογίας των κοινωνικών επιστημών, θα λέγαμε ότι ο ιδεολογικός λόγος των κοινωνικών επιστημών, μεταξύ των οποίων είναι και το δίκαιο, οδηγείται στην πρόσληψη των αντικειμένων τους ως προϋποθέσεων της ορθής έφτακτης λειτουργίας της κοινωνίας, και όταν λέμε έφτακτης εννοούμε της ταξικά κυριαρχικής λειτουργικότητας του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής, καθιστώντας έτσι τις κοινωνικές επιστήμες χρήσιμες. Οι συστημικές θεωρήσεις, ως οι πλέον προχωρημένες προσπάθειες σύλληψης της συντονιστικής αυτής λειτουργίας από τον ιδεολογικό λόγο των κοινωνικών επιστημών, καταλήγουν να αναπαρεστούν έτσι τον καπιταλιστικό τρόπο παραγωγής ως μια ιονή ντυρκεμιανή ιερή οργανικότητα διαδικασιακά συζευμένων αντιφατικών λειτουργιών. Αυτή είναι η περίπτωση του Λούμαν, η οποία αναφέρεται στο κείμενο των εισηγητών, λόγω χρόνου δεν την ανέφεραν, αλλά και σε ένα πολύ περισσότερο απλοϊκό και αφελές επίπεδο, νομίζω και η θεωρία της γενικής ισορροπίας. Φανερώνουν όμως έτσι με αυθόρμητο αλλά σαφή τρόπο το σε τελική ανάλυση πρωτείου της μορφικής συμμετροποιητικής απέτησης της δομής έναντι του κατακαιρματισμένου και πολλαπλού περιεχομένου των λειτουργιών, του μορφικού συντονισμού ως φετιχοποιημένης οργανικής λειτουργικότητας. Και συμφωνώ απόλυτα εδώ με τους συζητητές όσον αφορά την ανάγκη να ξεφύγουμε από την υπερβολική εμπειρική επικέντρωση. Έτσι. Τρίτο σημείο. Το τρίτο τέλος σημείο αναφέρεται στην ενδογενή παρουσία της έννοιας του νόμου στο κεφάλαιο και πώς αυτή θα μπορούσε να συσχετιστεί με το δίκαιο. Ο Μάρξ αναφέρεται συχνά στην έννοια του νόμου στο κεφάλαιο, δεν μιλάει όμως κάπου συστηματικά, τουλάχιστον στο βαθμό που το έχω στη μνήμη μου αυτή τη στιγμή, για κάποιον νόμο του κεφαλαίου. Αν όμως έπρεπε να ανακατασκευάσουμε την ύπαρξη ενός τέτοιου νόμου, κάτι που έχει ήδη υπονοηθεί στις χθεσινές εισηγήσεις, θα λέγαμε ότι αυτό συνίσταται στο ότι τα αποτελέσματα της παραγωγής πρέπει να κατευθύνονται πάντοτε προς τις μορφές της αγοράς. Ότι αυτά τα αποτελέσματα πρέπει να μεταμορφώνονται πάντα σε εμπόρευμα και χρήμα. Η αγορά έχει έτσι ή αναδράσει ήδη στη μορφή της παραγωγής. Παραγωγή για την αγορά, λοιπόν. Ο Μάρξ κακώς ίσως δεν έθεσε σε ρητό επίπεδο το πρώτο σχετικά ασύμετρο με το υπόλοιπο έργο μέρος εμπόρευμα και χρήμα, ως το υπερβατολογικό πλαίσιο των μορφών αγοράς που δρούν στην καπιταλιστική παραγωγή. Μας αποζημιώνει όμως κατά κάποιο τρόπο στον τρίτο τόμο, στα σημεία όπου αναφέρεται στον ανταγωνισμό και ιδιαίτερα στο 10ο κεφάλαιο για την εξίσωση του ποσοστού κέρδους μέσω του ανταγωνισμού. Εκεί είναι ο τόπος που κατεξοχήν θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για ένα νόμο του κεφαλαίου. Και δεν είναι ασφαλώς χωρίς σημασία ότι είναι στο συγκεκριμένο κεφάλαιο όπου ο Μάρξ αναφέρεται στους καθαρούς νόμους του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής,
και μιλάει για το κεφάλαιο ως κοινωνική δύναμη που επιβάλλεται στους επιμέρους κεφαλαιοκράτες. Ο νόμος του κεφαλαίου επιφέρει τη συμμετροποίηση των επιμέρους κεφαλαίων, σταθεροποιώντας τα σε ένα μέσο ποσοστό κέρδους. Κάνοντας τη διάκριση μεταξύ δομής και τάσης, θα λέγαμε επομένως ότι η λειτουργία του νόμου είναι να επαναφέρει, να σταθεροποιεί, να ρυθμίζει, να επαναφέρει τις τάσεις στο εσωτερικό της αναπαραγωγής της δομής. Δύο βασικές στιγμές εμφάνισης αυτής της λειτουργίας του νόμου του ανταγωνισμού είναι παρούσες στον πρώτο τόμο. Καταρχάς, το τέταρτο μέρος, το 10ο κεφάλαιο, για την έννοια της σχετικής υπεραξίας, όπου ο Μάρξ σημειώνει ότι το επίπεδο έκθεσης της Darstellung των ενιών δεν έχει φτάσει ακόμα στην ενιοποίηση του τρόπου που επιβάλλονται σαν αναγκαστικοί οι νόμοι του ανταγωνισμού. Αυτό γίνεται στον τρίτο τόμο, όπως είδαμε. Όμως, ως εάν επρόκειτο για ένα παράδειγμα κατάδειξης της πάντοτε συγχρονικής δραστικότητας του συνόλου του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής, αναφέρεται προθύστερα πρώιμα στην έννοια του ανταγωνισμού, σχολιάζοντας πως η τάση εμφάνισης μιας πρόσθετης... ναι, έχω και το ζήτημα του χρόνου. Σχολιάζοντας... temporary pressure. Σχολιάζοντας πως η τάση εμφάνισης μιας πρόσθετης έξτρα υπεραξίας, λόγω της εισαγωγής μιας νέας τεχνικής, εξαλείφεται, δηλαδή σταθεροποιείται σε κοινωνικό επίπεδο, από τον ανταγωνισμό των κεφαλαιοκρατών και τη γενίκευση της νέας τεχνικής. Η τάση προς μια έξτρα υπεραξία εξαλείφεται από τον ανταγωνισμό των καπιταλιστών προς το μέσο κοινωνικό επίπεδο. Μια αντίστοιχη περίπτωση έχουμε στο 23ο κεφάλαιο, όπου ο ανταγωνισμός μεταξύ των εργατών αυτή τη φορά παράγει τον σταθερά αναπαραγόμενο χώρο του εφεδρικού βιομηχανικού στρατού. Το δίκαιο, λοιπόν, για να κλείσω, προσπαθώντας να τη συνδέσουμε με αυτή την ενιολογική ανάλυση του νόμου από τον Μάρξ, ως κατεξοχήν σύστημα παραγωγής νομικών ρυθμίσεων, ως κατεξοχήν σύστημα παραγωγής νόμων, θα λέγαμε ότι είναι η κατεξοχήν κοινωνική σφαίρα παραγωγής μορφών σταθεροποίησης των τάσεων του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής. Η οπτική αυτή μας επιτρέπει να έχουμε μια ορισμένη σύλληψη της σημασίας της αλλαγής των νομικών μορφών ως εμπλουτισμού της δομής μέσω της σταθεροποιητικής ακριβώς λειτουργίας των νομικών μορφών. Και αυτό είναι ένα σημείο που θα μπορούσα να κάνω μια κριτική στους εισηγητές, δηλαδή πώς δηλαδή μπορούν να σκεφτούν τη νομική αλλαγή μέσα σε αυτό το πλαίσιο του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής. Η εισαγωγή νέων νομικών μορφών επισημαίνει την πραγματοποίηση μιας τάσης και την ανάγκη σταθεροποίησης αυτής της τάσης εντός της εμπλουτισμένης πλέον δομής του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής. Βασικό παράδειγμα, το κεφάλαιο για την εργάσιμη μέρα, όπου η ριζοσπαστική δυνητικά επαναστατική τάση της πάλης για την εργάσιμη μέρα σταθεροποιείται με την εισαγωγή νέων νομικών μορφών που περιορίζουν την τάση απόσπασης υπεραξίας και θέτουν τις προϋποθέσεις για το πέρασμα στη συσσόρευση της σχετικής υπεραξίας. Από αυτή τη σκοπιά, η λειτουργία της μορφικής δομής του δικαίου και του κράτους, αλλά με έναν σαφώς διαφορετικό τρόπο, αφού η λειτουργία του δικαίου είναι η παραγωγή μορφών νομιμότητας, ενώ του κράτους η παραγωγή μορφών νομιμοποιημένης ενότητας, στην οποία ασφαλώς περιλαμβάνεται και η φυσική καταστολή ως μορφή νομιμοποίησης. Η λειτουργία λοιπόν της μορφικής δομής του δικαίου και του κράτους είναι η μακροχρόνια σταθεροποίηση του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής απέναντι στις δυναμικές και ενδεχομένως καταστρεπτικές τάσεις που εκπροσωπούν άλλοι φορείς. Στο βαθμό επομένως που στο έργο του Πουλατζά, και αναφέρομαι πρωτίστως στο πρώτο έργο του Πουλατζά, υπάρχουν τέτοια στοιχεία σκέψης για το δίκαιο και το κράτος ως λειτουργίες μακροχρόνιας σταθεροποίησης του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής, θα θέλαμε να τον υπερασπιστούμε. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ.